Είναι η τέλεια λύση για φοιτητές που θέλουν να γλιτώσουν χρόνο και χρήμα από την καθημερινή αγορά ψωμιού. Η τέλεια λύση για αθλητές που επιθυμούν τη βέλτιστη διατροφή που θα τους υποστηρίξει στην προσπάθειά τους και θα τους δώσει σοβαρό πλεονέκτημα στην αθλητική τους επίδοση. Ένα πεντανόστιμο ψωμί για όλη την οικογένεια, ιδανικό για παιδιά. Η κόρη μου που είναι 18 μηνών το λατρεύει, ιδανικό και για ηλικιωμένους και γενικά για κάθε έναν που θέλει να προσέξει την υγεία του. Μετά από 5 χρόνια μελέτης και πειραμάτων αρτοποίησης, είμαι επιτέλους έτοιμος να σας δείξω πώς να φτιάξετε πανεύκολα το πιο υγιεινό μακροβιωτικό ψωμί που υπάρχει στον πλανήτη. Καμία άλλη συνταγή, και είμαι κατηγορηματικός σε αυτό, από τις χιλιάδες που κυκλοφορούν και κανένας επαγγελματικός φούρνος δεν φτιάχνει αυτό το ψωμί. Είναι η πρώτη φορά που παρουσιάζεται. Ρε Θανάση, δεν αφήνεις τις εισαγωγές να μας δείξεις τη συνταγή να τελειώνουμε? Σε πληροφορώ, φίλε Καχυποπτίδη, ότι αυτά τα εισαγωγικά που λέω τώρα είναι 10 φορές σημαντικότερα από τη συνταγή. Και ξέρεις γιατί? Γιατί υπάρχουν 2 δουλειές που πρέπει να κάνω. Η μία φυσικά είναι να σου δείξω τη συνταγή και η δεύτερη, πολύ σημαντικότερη δουλειά, είναι να σε πείσω, να σου αποδείξω γιατί είναι αυτό το πιο υγιεινό ψωμί που υπάρχει. Αλλιώς δεν υπάρχει κανένας λόγος να παρακολουθείς αυτήν και όχι κάποια άλλη από τις εκατοντάδες συνταγές που κυκλοφορούν στο ίντερνετ. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα σύνεργο που άμα δεν το αγοράσεις, δεν μπορείς να φτιάξεις αυτό το ψωμί. Και μιλάω για την γυάλινη πυρέξ γάστρα οβάλ σχήματος αυτού του μεγέθους όπως τη βλέπεις. Είναι πάμφθινη, μόνο 20 ευρώ κοστίζει, τη στιγμή που οι καλές μαντεμένιες γάστρες που συνήθως χρησιμοποιούνται για το ψωμί κοστίζουν τετραπλάσια χρήματα. Παρόλο που είναι φθηνή, παρόλο που θα σου χρησιμεύσει και για πολλές άλλες δουλειές πέρα από το ψωμί, πολλοί θα πούν αφού δεν έχω πυρέξει γάστρα που μας ζητάει, άστο προς το παρόν και θα δούμε στο μέλλον. Γι' αυτό λέω ότι είναι 10 φορές σημαντικότερο αυτό που κάνουμε τώρα. Το να σε πείσω ότι αυτό είναι το ανώτερο ψωμί που υπάρχει, έτσι ώστε και τη γάστρα να αγοράσεις και το αλεύρι που μπορεί να είναι μόνο 2 ειδών. Σικαλής που θα βρεις εύκολα και online σε κάθε μεγάλο σούπερ μάρκετ ή το ακόμα καλύτερο αλεύρι Einkorn, το μονόκοκο που λέμε, που είναι λίγο ακριβότερο και πιο δισεύρετο. Εσύ ξεκίνα με σικαλή και στο μέλλον δοκιμάζεις και το Einkorn που φτιάχνεται ακριβώς με την ίδια συνταγή. Ας δούμε τώρα γιατί είναι το καλύτερο ψωμί στον πλανήτη. Φαντάσου ότι υπάρχουν χιλιάδες συνταγές ψωμιού οι οποίες διαγωνίζονται για το ποια είναι η καλύτερη. Για να το βρούμε, πρώτα θα χρειαστεί να καθορίσουμε τα κριτήρια που θα αναδείξουν τον νικητή. Τα δικά μου κριτήρια είναι η γεύση, η ευκολία παρασκευής, μα πάνω απ' όλα η επίδραση στο σώμα, δηλαδή το πόσο υγιεινό είναι. Και αυτό γιατί το ψωμί στις μέρες μας έχει εξελιχθεί σε μια από τις πιο βλαβερές τροφές που υπάρχουν μετά τη ζάχαρη. Τους λόγους που είναι τόσο ανθυγιεινό το ψωμί τους εξηγώ αναλυτικά στο βιβλίο μου, αλλά και στο βίντεο «Σιτάρι, τα ένοχα μυστικά», το οποίο μπορείς αν θες να το δεις και αργότερα. Οποιοδήποτε ψωμί είναι φτιαγμένο από κοινό σιτάρι υποσκάπτει τον μηχανισμό της ινσουλίνης, μας παχαίνει και συμβάλλει στο πρόωρο γύρας. Οι μόνοι αρτοποιήσιμοι σπόροι που έχουν τα λιγότερα έως και μηδενικά προβλήματα είναι η σίκαλη και το Einkorn. Το γιατί είναι η σίκαλη και το Einkorn μακράν οι ανώτεροι σπόροι για το ψωμί μας το εξηγώ σε ένα ακόμα βίντεο που θα βρεις στην περιγραφή. Άρα και μόνο από αυτά που είπαμε, το 90% των υποψήφιων συνταγών ψωμιού αποκλείονται από το κυνήγι της πρώτης θέσης. Μεταξύ αυτών και το παραδοσιακό ψωμί που έφτιαχνε η γιαγιά μας, τα ψωμιά από σιτάρι ολικής άλεσης, τα ψωμιά από ντίνκελ, από δίκοκο σιτάρι και πολλά άλλα. Έτσι απομένουν ας πούμε καμιά εκατοστή συνταγές που αφορούν τους δύο αυτούς σπόρους, τη σίκαλη και το Einkorn. Από αυτές τις λίγες συνταγές που απομένουν, οι περισσότερες απορρίπτονται γιατί χρησιμοποιούν μαγιά. Οι συνταγές με προζύμι πλεονεκτούν ξεκάθαρα έναντι της μαγιάς για πολλούς λόγους που θα τους διαβάσετε όλους μαζί συγκεντρωμένους σε ένα καταπληκτικό εμπεριστατωμένο άρθρο μιας διατροφολόγου που σας έχω και αυτό στην περιγραφή ώστε να κρατήσουμε σύντομα αυτό το βίντεο. Έτσι μας μένουν μόνο μερικές δεκάδες βασικές συνταγές παγκοσμίως οι οποίες χρησιμοποιούν αλεύρι σίκαλης ή Einkorn και φτιάχνονται με προζύμι. Από αυτές, νικήτρια αναδεικνύεται ξεκάθαρα η συνταγή του επιούσιου άρτου που θα σας παρουσιάσω, έτσι έχω ονομάσει αυτό το ψωμί, για κάποια επιπλέον σοβαρά πλεονεκτήματα όπως η μεγάλη ευκολία παρασκευής του, το υγρό περιβάλλον ψησίματος, η υφή του, και εδώ μιλάω για το αυξημένο φούσκωμα που θα πετύχουμε, και κυρίως γιατί είναι πιο βαθιάς ζύμωσης από κάθε άλλο ψωμί, πράγμα που συμβάλλει και αυτό στη μακροβιωτική του επίδραση. Επίσης και το ψήσιμο σε γυαλί έχει κάποια μοναδικά πλεονεκτήματα, αφού είναι χημικά αδρανές, ιδανικό για τροφές. Η χρήση του γυαλιού ως σκεύος είναι τόσο αρχαία όσο και η χρήση του σιδήρου. Βλέπεις το ψωμί και έτσι ελέγχεις καλύτερα το ψήσιμο. Είναι φθηνό, κοστίζει το 1/4 σε σχέση με μια βαριά μαντεμένια γάστρα.
εκμεταλλεύεσαι όλη την ψιστική επιφάνειά του και όχι μέρος της ψιστικής επιφάνειας όπως σε μια μεταλλική γάστρα. Χωράνε 2 πυρέξ γάστρες στο φούρνο για διπλή αρτοποίηση, πράγμα που προσφέρει εξοικονόμηση χρόνου και χρήματος. Και πάνω απ' όλα, ευκολία παρασκευής. Αποφεύγεις καλούπομα, αλεύρωμα και χειροζύμωμα. Η πρωτιά γίνεται ακόμα πιο ξεκάθαρη από την πραγματικά υπέροχη γεύση του. Σε όποιον δίνω να το δοκιμάσει, του αρέσει τόσο που μου ζητάει επίμονα να του ξαναφτιάξω. Σας μιλάω ειλικρινά, έχω μπλέξει άσχημα, πλέον αποφεύγω να δίνω σε φίλους να δοκιμάσουν γιατί με αγκαρεύουν να τους ξαναφτιάξω. Ήδη φτιάχνω συστηματικά ψωμί για 3 οικογένειες. Τουλάχιστον από εδώ και πέρα θα μπορώ να τους παραπέμπω όλους σε αυτό το βίντεο και ελπίζω με αυτόν τον τρόπο να ησυχάσω κι εγώ. Αν μετά από όλα αυτά σε έπεισα για την αξία του, θα μπεις στον κόπο να αγοράσεις και τη γάστρα και το αλεύρι σίκαλης που σου ζήτησα και τότε θα είσαι έτοιμος να φτιάξεις αυτό το υπέροχο ψωμί. Ένα τελευταίο εμπόδιο για να ξεκινήσεις είναι ότι πρέπει να έχεις έτοιμο το προζύμι σου. Θα χρειαστείς 4 με 5 μέρες για να το φτιάξεις, με μισό λεπτό ενασχόλησης κάθε μέρα. Άπαξ και το έφτιαξες, θα το έχεις για μια ζωή και δεν θα χρειαστεί να το ξαναφτιάξεις ποτέ. Κάποιοι από εσάς που με βλέπετε πιθανώς έχετε έτοιμο προζύμι από άλλες αρτοποίησεις σας. Αν έχετε ήδη έτοιμο προζύμι οποιοδήποτε είδους, είναι μια χαρά, κάνει για τη συνταγή μας. Οπότε δεν θα χρειαστεί να κάνετε ούτε αυτόν τον κόπο. Μελλοντικά φτιάχνετε αν θέλετε και ένα προζύμι με τις δικές μου οδηγίες που θα βρείτε σε βίντεο που σας έχω στην περιγραφή. Ρε Θανάση, υπάρχουν ένα σωρό άλλες ωφέλιμες διατροφικές αλλαγές που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Γιατί έχεις τόσο κόλλημα με το ψωμί? Πράγματι υπάρχουν, όπως για παράδειγμα το να τρώμε βιολογικά φρούτα και λαχανικά αντί για συμβατικά. Όμως αυτά, αποτελούμενα κυρίως από νερό, δεν συνεισφέρουν παρά μόνο 1-2 έως 3 των καθημερινών θερμίδων μας. Το σιτάρι δεν είναι μία ακόμα τροφή από τις δεκάδες που τρώμε, αλλά είναι το πιο σημαντικό διατροφικό ζήτημα, μιας και αποτελεί σχεδόν το 30% της διατροφής μας. Οπότε, ακόμα και μια μικρή βελτίωση στο ψωμί προσφέρει πολλαπλάσιο όφελος σε σχέση με άλλες υγιεινές διατροφικές αλλαγές. Πόσο μάλλον μια τόσο σοβαρή βελτίωση σαν αυτή που θα σας παρουσιάσω. Τελειώνει το βίντεο και δεν σας είπα ακόμα τη συνταγή, αλλά επιμένω. Το να σας πείσω να δοκιμάσετε αυτή την αρτοποίηση είναι μια πολύ σημαντική δουλειά που της αξίζει να έχει το δικό της βίντεο. Ελπίζω να τα κατάφερα. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω αναλυτικά όλη την εύκολη διαδικασία για την παρασκευή του επιούσου άρτου και θα τα βρείτε όλα στην περιγραφή. Αμάν με την περιγραφή, ρε Θανάση, μας έπρεξες. Εντάξει, θα τη διαβάσουμε. Σε αυτό μάλλον έχεις δίκιο. Το επανέλαβα αρκετές φορές. Να ξέρεις πάντως, καχυποπτίδη μου, ότι παρά τις σπαστικές παρεμβάσεις σου, σε συμπαθώ. Και το γιατί σε συμπαθώ τόσο πολύ μπορείς να το διαβάσεις στην περιγραφή.